Γεια σε όλους! Wow. Τι παγωτό έχεις? Το θέλω κι εγώ! Και ποιος άλλος είναι εκεί? Γεια σου, όμορφη. Πώς είσαι? Τι όμορφος! Κοκομπλοκό. Τέλεια. Είναι μια υπέροχη ευκαιρία να φάω το παγωτό. Πώς δεν τρέπεσαι, είναι δικό μου! Wow! Και όλο το παγωτό για μένα! Τέλεια! Είναι κακό να κλέψεις. Κακό αλλά πολύ νόστιμο. Ποιος το έκανε? Γιατί είστε τέτοιοι κλέφτες? Δεν πειράζει, θα σας φτιάξω. Απλά προσπαθήστε να ξανακλέψετε. Ας μάθουμε τι έχει μέσα. Συμφωνώ. Αυτό είναι ένα μπισκότο για τους τρεις μας. Ναι, δεν φτάνει. Τι θα κάνουμε? Νομίζω πως ξέρω. Ήρθε η ώρα να δούμε τις κάρτες. Δεν θα το δοκιμάσω καν. Κακοτυχία. Εκτός αν το κάνω γρήγορα. Μη! Δεν θα αγγίξεις το μπισκότο μας. Τώρα τραβάω εγώ. Τέλεια, μπορώ να το δαγκώσω. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να το γλύψω και πίνασα. Α, είμαι τυχερή. Αν και έχω μια ιδέα, Σαμάνθα, μπορώ να πάω πρώτη? Έλα, δεν θα μπορείς να το φας έτσι κι αλλιώς. Μπορώ να μην το φάω, αλλά θα γλύψω το πιο νόστιμο πράγμα, τη λευκή γέμιση. Τι? Δεν μου άφησε καν. Μην ανησυχήσω, ετοίμασα λίγο σάλιο. Ορίστε, καλή όρεξη. Και έχω καλά σάλια. Τι εφιάλτης είναι τόσο αηδία. Σαν ένα σκύλος να μου έγλειψε το στόμα. Τι φταίω εγώ? Τι έσχος. Ήρθε η ώρα να ανοίξουμε. Μπορεί να το κάνω εγώ, ας δούμε τι υπάρχει μέσα. Μοιάζει με κάκτο. Μήπως είναι σοκολατένιο? Ας το τσεκάρουμε. Όχι, δεν είναι σοκολάτα, πονάω. Είναι αληθινός. Τι φρίκι, είναι ένα αγκάθι. Ξέρω πως μπορώ να σε βοηθήσω. Έχω κάπου λίγα Hansaplast. Είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεσαι. Σε ευχαριστώ, Τζακ. Είσαι αληθινός κύριος. Ήρθε η ώρα να δούμε τις κάρτες. Όχι. Ναι, νίκησα, δεν θα τον αγγίξω. Θα πρέπει να το γλύψω. Κι εγώ να το δαγκώσω, φοβάμαι. Δεν είσαι τυχερή, ειδικά να είσαι πρώτη. Όχι, δεν θα είμαι η πρώτη. Θα το κάνεις. Τσακώνονται σαν παιδάκια. Είναι δικό σου. Όχι, δικό σου. Αρκετά. Με έχετε ζαλίσει. Κάντε αμπεμπαμπλόμ και τέλος. Καλή ιδέα. Αμπεμπαμπλόμ. Νίκησα εγώ. Λοιπόν, Τζακ, θα είσαι ο πρώτος που θα γλύφει αυτό το βουρκό. Τουλάχιστον είναι δίκαια. Πόσο πονάω. Ο καημένος ο Τζακ. Έλα, είναι αστείο. Η γλώσσα δεν είναι πραγματική. Τι χαζομάρες. Και τώρα πρέπει να γλύφεις τον κάκτο πραγματικά. Ναι, εντάξει, δεν θα το ρισκάρω. Έχω μια ιδέα πώς να το κάνω εντελώς ακίνδυνο. Έτσι δεν θα τσιμπάει. Πρόσεχε. Πετάει σε μας. Έχω τα αγκάθια παντού. Μην γκρινιάζετε, τώρα μπορώ να γλύψω τον κάκτο με ασφάλεια. Και η Άμπερ μπορεί να τον δαγκώσει. Λοιπόν, θα προσπαθήσω. Δεν κάνω τίποτα και έχω παντού τα αγκάθια. Ακόμα και ένας ξυρισμένος κάκτος έχει χάλια γεύση. Είναι αηδία. Γιατί πάλι σε μένα? Τι σας θέω εγώ? Δεν ήμουν εγώ. Αυτή ήταν η Άμπερ. Τι μυρίζει? Έρχεται από κάτω από το καπάκι. Πρέπει να μάθουμε τι έχει. Αυτό φοβόμουν, είναι ψάρι. Χάλια.
βρώμικο ψάρι. Αλλά κανείς δεν ακύρωσε τις κάρτες. Ανάθεμα, θα πρέπει να το γλύψω. Τέλεια, δεν κάνω τίποτα, είμαι τυχερή. Τι ήταν αυτό? Δεν πειράζει. Θα πρέπει λοιπόν να το δαγκώσω. Λοιπόν, όχι, δεν συμφωνώ. Ναι, θα το κάνεις. Είναι πιο δύσκολο από όσο νόμιζα. Φοβάμαι. Αλλά πρέπει και εγώ μπορώ. 1 λεπτό ακόμα. Δεν θα περιμένουμε. Ορίστε, θα σε βοηθήσω. Ορίστε, είναι πραγματικά πιο γρήγορα. Έσχος. Πως τολμάς, θα σε εκδικήσω. Εδώ, φάε το ψάρι σου, δάγκωσε. Τι έκανες, δεν ήμουν έτοιμη. Θα κάνω εμετό. Τι βρώμα. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Έχεις το μισό ψάρι. Άσε με ήσυχη. Με πονάει. Γιατί το έκανες αυτό? Λοιπόν, ας ανοίξουμε. Πάμε. Wow, τι τεράστια τούρτα. Θέλω να τη φάω ήδη. Αλλά είναι ακόμα νωρίς. Οι κάρτες πρώτα. Είναι ήδη έτοιμες, όρματε. Τέλεια. Μπορώ να γλύφω τα πάντα. Ναι, θα φάω. Εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Αν και γιατί να υποφέρω. Μπορώ να δοκιμάσω την τούρτα. Πόσο νόστιμη είναι. Θα μπορούσα να τη φάω συνέχεια. Μακριά τα χέρια σου. Η τούρτα δεν είναι για σένα. Άπλεστη, θα μπορούσατε να μοιραστείτε. Δεν μου φτάνει. Να σταματήσεις. Αυτή είναι και η δική μου τούρτα. Πόσο νόστιμη. Αρκετά. Να τη μοιραστείτε. Τι κάνεις? Έχει λίγο στη μύτη. Τέλεια. Είχες δίκιο. Η τούρτα είναι απλά υπέροχη. Σαμάντα, μπορείς να τη μοιραστείς μαζί μας? Τι λέτε, είναι δική μου. Δεν υπάρχει περίπτωση. Καλά, τότε πάρτο. Τι έχεις κάνει? Θα σε... Λοιπόν, θα σε φτιάξω τώρα. Δεν έπρεπε να το κάνεις αυτό. Δεν πετύχες. Έχεις ξεφύγει εντελώς. Νομίζω ότι σου ταιριάζει κιόλας. Αναρωτιέμαι τι έχει μέσα. Δεν φαίνεται καλό. Είναι χάλια εφιάλτης. Όχι, εγώ τρώω. Ναι, είμαι τυχερή. Και εγώ? Εντάξει, το γλύψιμο δεν θα είναι τόσο δύσκολο αν κλείσω τη μύτη μου. Δεν είναι πραγματικά τόσο τρομακτικό. Και αν πάρω το μανταλάκι έτσι? Τι έσχος! Φέρε πίσω την προστασία μου. Τζακ, τώρα εσύ. Όχι, δεν μπορώ να το φάω. Είναι αδιαστικό. Αλλά πρέπει. Γιατί δεν είμαι τυχερός? Είναι πολύ χάλια. Επιτέλους λίγο καθαρό αέρα. Και μη μιλάς, φίλε. Χαίρεστε νωρίς. Δεν είμαι καλά. Όχι, πάλι αυτή η βρώμα. Βοήθεια. Πέφτω, σώσε με. Δεν φταίω εγώ. Πάμε να το δούμε μαζί. Τέλεια, έχω μπαμπούμπα. Ναι, μένει μόνο να τραβήξουμε τις κάρτες. Τι έχω εγώ? Δεν μπορώ ούτε να μασίσω. Κι εγώ μπορώ να μασάω τη τσίχλα, τι τέλειο. Γλύψιμο, την τσίχλα πρέπει να μασάς.
Ορίστε, πιάσε, θα είσαι πρώτη. Τέλεια. Ελπίζω να είναι πολύ νόστιμη. Ας δοκιμάσω με τη γλώσσα. Αν και γιατί να πάω σιγά, μπορώ να τη γλύψω όλη. Αυτό σίγουρα θα έχει καλύτερη γεύση. Τι καταστρέφεις! Ίσως φτάνει. Δώσ' τη σε μένα. Λοιπόν, τώρα είναι όλη στα σάλια. Αλλά τη χάρηκα. Όχι, δεν θα τη φάω. Είναι αηδία. Πάλι! Τι φταίω εγώ! Τώρα κανείς δεν θα τη φάει σίγουρα. Την πρόκληση καλλιτεχνών. Ωραία ιδέα. Το συντριβάνι σοκολάτας θα πάει σε αυτή που το ζωγραφίσει καλύτερα. Αφού συμφωνήσαμε, ήρθε η ώρα να ξεκινήσετε. Αλλά πρέπει να ζωγραφίζετε χωρίς χέρια. Είναι ένας υποχρεωτικός κανόνας. Εάν όλα είναι ξεκάθαρα, το λεπτό σας ξεκίνησε. Είμαι ήδη σίγουρη ότι η νίκη είναι στην τσέπη μου. Σιγά να ανταγωνιστώ αυτές τις ηλίθιες. Κοίτα, πια μιλάει. Κάτι μου λέει ότι θα πάρω εγώ το συντριβάνι. Ζωγραφίζω ωραία. Τι λες? Είναι δικό μου. Βέβαια μέχρι στιγμής δεν μου αρέσει πολύ αυτό που βγαίνει. Ίσως πρέπει απλώς να αλλάξω την τακτική. Νομίζω θα είναι πολύ πιο βολικό με ένα μαρκαδόρο. Έτσι, θα προσπαθήσω. Μια χαρά. Ακριβώς, μαρκαδόρος. Θέλω να ζωγραφίσω κι εγώ έτσι. Ούτε να το ανοίξεις δεν μπορείς. Δεν είναι αστείο. Τι να κάνω τώρα? Οι άλλες έχουν τόσο ωραίες ζωγραφιές. Εντάξει, δεν πειράζει. Αν δεν μπορώ να ζωγραφίσω όμορφα, τότε και οι άλλες ας χαλάσουν τα αριστούργηματά τους. Το φτερό θα με βοηθήσει. Τι έχεις κάνει? Κατέστρεψα τα πάντα. Χαχα, είναι κακή τύχη. Γιατί γελάς? Μπορώ να σε καταστρέψω κι εγώ. Πάει η ζωγραφιά σου. Θα την καταστρέψω. Θα ξέρεις πώς να γελάς με τη Σαμάνθα. Όχι, αρκετά. Σωστά, έτσι. Τσέλσι, γιατί είσαι χαρούμενη? Θα χαλάσω και τη δική σου ζωγραφιά τώρα. Μη, παρακαλώ. Κορίτσια, ο χρόνος σας τελείωσε. Δείξτε τις ζωγραφιές. Όχι ρε, δεν πρόλαβα καν να χαλάσω τις Τσέλσις. Ας δούμε τι έχετε κάνει εκεί. Μέρι, τι είναι αυτό? Δεν μοιάζει με συντριβάνι, είναι κάποια κοιλίδα. Σαμάνθα, ούτε η δική σου ζωγραφιά είναι πολύ καλή. Γιατί δεν προσπαθήσατε? Πώς σου φαίνεται η δουλειά μου? Λοιπόν, είναι καλύτερη από τις άλλες, αλλά έχω δει καλύτερες. Εντάξει, αφού οι άλλες είναι ακόμα χειρότερες, η Τσέλσι κερδίζει σήμερα. Ναι, έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα και πήρα επάξια αυτό το βραβείο. Νομίζεις ότι θα πεις τη σοκολάτα μόνη σου? Κάνεις λάθος. Μπορούμε να το κάνουμε κι εμείς. Έχουμε και καλαμάκια ειδικά γι' αυτό. Τι νόστιμο! Πού είναι η σοκολάτα μου? Είσαι η φίλη μας και μοιράστηκες μαζί μας. Κλέφτρες! Αυτή τη φορά το έπαθλό σας θα είναι ακόμα πιο όμορφο. Κοιτάξτε τι ωραίο σκυλάκι. Το μωράκι. Και έφαγε πολύ, αυτό πήγε καλά στην τουαλέτα. Και το έπαθλό σας θα είναι αυτά τα χαριτωμένα κακά. Όποια ζωγραφίσει καλύτερα θα τα λάβει. Καλή τύχη και ο χρόνος ξεκίνησε. Δεν θέλω τα κακά. Θα ζωγραφίσω κάτι, αλλά όχι μια κουράδα. Πρέπει να κάνω τη χειρότερη ζωγραφιά της ζωής μου. Ακριβώς, δεν υπάρχει τίποτα χειρότερα από το να ζωγραφίζεις με το πόδι σου. Ζητώ συγγνώμη για τη μυρωδιά. Τι είναι αυτό? Έχει ξεκινήσει πυρηνικός πόλεμος. Από πού προέρχεται η μπόχα? Αυτό είναι μόνο το πόδι μου. Όλες θα ζωγραφίσουν κάτι όμορφο και εγώ θα κουνάω το μαρκαδόρο πάνω στο χαρτί. Έτσι δεν θα πάρω τα κακά. Όχι βρε, έχασα τον καφέ μου μαρκαδόρο. Χρειάζομαι αντικατάσταση. Όλα
αυτόν από τα χέρια μου. Πρέπει να είμαι πιο προσεκτική. Τι κατάφεραν να ζωγραφίσουν οι υπόλοιπες? Λοιπόν, ο χρόνος σας τελείωσε. Δείξτε τη τέχνη σας. Ήδη? Ωραία, είμαι έτοιμη να δείξω τη ζωγραφιά μου. Chelsea, περίμενα περισσότερα από σένα. Wow, Samantha, μπράβο σου. Έχεις μια υπέροχη ζωγραφιά. Mary, γιατί κοιμάσαι? Δεν κοιμάμαι. Εδώ είναι η ζωγραφιά μου. Είναι όντως μια κουράδα. Άρα το έπαθλο είναι δικό σου. Συγχαρητήρια στη Mary. Παίρνω την κουράδα. Σύμφωνα με τους κανόνες πρέπει να τη φας. Ναι, μας και είμαι τυχερή και αυτό είναι απλώς σοκολάτα. Τρώει την κουράδα. Εσείς είστε κουράδες. Και αυτή είναι μια πολύ νόστιμη πάστα σοκολάτας. Θέλετε? Πολύ νόστιμη είναι. Κορίτσια, αυτή τη φορά θα παλέψετε για αυτό το χαριτωμένο γατάκι. Τι μικρούλι! Πολύ γλυκό. Αν το ζωγραφίσετε καλά, είναι δικό σας. Αυτή τη φορά θα το κάνετε με κραγιόνια και στο πρόσωπό σας. Σας εύχομαι καλή τύχη. Ο χρόνος ξεκίνησε. Γιατί να σχεδιάζω στο χαρτί αν εγώ ίδια μοιάζω πολύ με μια χαριτωμένη γάτα? Απλά πρέπει να προσθέσω μερικές λεπτομέρειες στο πρόσωπό μου. Μοιάζω κι εγώ με γάτα. Μιαου! Και κάνω το καλύτερο μακιγιάζ. Μπορείτε να υποφέρετε όσο θέλετε, αλλά είμαι η μόνη που σκέφτηκα να πάρω έναν καθρέφτη. Χωρίς αυτό σίγουρα δεν θα κάνω κάτι καλό. Και ο καθρέφτης δεν είναι εναντία στους κανόνες. Yes! Η νίκη είναι σίγουρα στην τσέπη μου. Η Chelsea δεν μπορεί να ζωγραφίζει καθόλου και η Mary... Τι λες? Η χρήση του καθρέφτη είναι εναντία στους κανόνες. Δεν τρέπεσαι? Κοίτα, Chelsea, βλέπεις αυτό το θράσος? Ναι, δεν είναι δίκαιο. Πρέπει να δώσουμε στη Mary ένα μάθημα. Ας ξεπλύνουμε το μακιγιάζ της. Mary, είσαι έτοιμη για το μπάνιο? Πάρτο! Όχι, γιατί το κάνεις αυτό? Θα μπορούσα να πάρω δώρα το γατάκι. Σωστά είπες, γατάκι. Αν η Σαμάνθα κάνει καλό μακιγιάζ, τότε δεν θα δω το γατάκι. Πρέπει να της χαλάσω το μακιγιάζ. Σαμάνθα, έχεις λερωθεί λίγο. Πες μου, θα το φτιάξω. Έλα, θα σε βοηθήσω. Δεν είναι δύσκολο για μένα. Έτσι. Ναι. Τώρα είσαι μια χαρά. Ευχαριστώ πολύ. Κορίτσια, δείξτε τις μουσούδες σας. Για να δούμε τι έχετε. Mary, ούτε καν προσπάθησες. Τι φρίκι έχεις κάνει στο πρόσωπό σου. Σαμάντα, έχεις δει πως είσαι? Και πως είναι η γάτα? Τι γίνεται με τον πειρατή? Πειρατής? Τι πειρατής? Αχ, Chelsea. Σε δίδαξα. Τώρα ο παρουσιαστής θα εκτιμήσει το μακιγιάζ μου. Okay. Ναι, είναι και πάλι η νίκη της Chelsea. Γιατί τα υπόλοιπα μακιγιάζ είναι πολύ χειρότερα. Τέλεια, τώρα αυτό το μωρό είναι δικό μου. Ατσι! Η παιδική μου αλλεργία στις γάτες επέστρεψε. Ατσι! Δεν πειράζει, τώρα το γατάκι θα είναι σε πιο αξιόπιστα χέρια. Τα δικά μου και της Μέρης. Όχι, είναι δικό μου. Θεράπευσε πρώτα και μετά θα σου δώσουμε το γατάκι. Αφού το τελευταίο έπαθλο ήταν τόσο ωραίο, μπορεί να μην σας αρέσει αυτό. Θα παλέψετε για τα ψάρια. Αυτή τη φορά θα πρέπει να ζωγραφίζετε με σάλτσες. Θα είναι πιο δύσκολο, αλλά μπορείτε να το κάνετε. Ο χρόνος ξεκίνησε. Βέβαια, όλα θα είναι υπέροχα. Το βάψιμο με σάλτσες δεν είναι μόνο διασκεδαστικό, αλλά και νόστιμο. Τι κάνεις? Κράτα εσύ τα σκουπίδια σου. Συγγνώμη, δεν το έκανα επίτηδες. Εντάξει, δεν κρατάω κακία. Μάλλον είναι ωραίο να ζωγραφίζεις με σάλτσες. Είναι τόσο χρωματιστά. Φαίνεται πολύ ωραίο. Τελικά η κέτσαπ είναι μια καλή βαφή. Awesome! Νομίζω ότι η σάλτσα τυριού είναι επίσης πολύ λαμπερή. Έτσι μπορείτε να κάνετε μια ωραία ζωγραφιά. Yes!
τελείωσε τόσο γρήγορα. Αλλά δεν πειράζει. Όλα φαίνονται χρωματιστά και όμορφα. Οπότε οποιαδήποτε σάλτσα θα με βοηθήσει. Wow! Δεν είχα ιδέα ότι η ζωγραφική με σάλτσες ήταν τόσο συναρπαστική. Λοιπόν... Όχι βρε, όλες ζωγραφίζουν πολύ καλά. Πρέπει να βιαστώ. Θέλω κι εγώ μια ωραία ζωγραφιά. Οι σάλτσες μυρίζουν πολύ καλά. Μάλλον έχουν και πολύ καλή γεύση. Wow, τι νόστιμες είναι. Γιατί να ζωγραφίσω αν οι σάλτσες είναι τόσο τέλειες? Σοβαρά μιλάς? Νομίζω ότι είναι περίεργο να τρως μόνο σάλτσες. Όχι, δεν είναι. Είναι υπέροχο και πολύ νόστιμο. Συμφωνώ. Αλλά η ζωγραφική είναι πιο ωραία. Ωχ, ηλίθια κουτιά. Όχι βρε, μου χάλασαν όλη τη ζωγραφιά. Πώς με απογοητεύσατε έτσι, καταραμένα σκουπίδια. Νομίζω ότι έφαγα όλες τις σάλτσες. Τώρα δεν έχω τίποτα να ζωγραφίσω. Αλλά δεν πειράζει. Μπορώ απλά να κλέψω της Σαμάνθας. Ο χρόνος σας έφτασε στο τέλος του. Δείξτε ποια ζωγράφισε τι. Δείξτε. Στο μεταξύ θα πάρω την καλή ζωγραφιά για τον εαυτό μου. Μέρι, δεν είναι η μέρα σου σήμερα. Δεν κάνει. No. Αλλά μου αρέσει το έργο της Τσέλσι. Καλή δουλειά. Σαμάνθα, τι έκανες εσύ? Νομίζεις ότι αν κάτσεις και δεν κάνεις τίποτα δεν θα πάρεις το ψάρι? Μα όχι, συγχαρητήρια. Είναι η Σαμάνθα που παίρνει όλο το μάτσο ψάρια. Όλα λόγω της Τσέλσι. Δεν θα φάω τόσο μοψάρι. Ιδέα! Γιατί να τρως μοψάρι όταν μπορείς να το μαγειρέψεις? Είναι μια υπέροχη ιδέα. Τι ωραία που έχω πάντα τον γκαζάκι μαζί μου. Τσέλσι, sorry, σε έχει χτυπήσει η φωτιά. Ναι, και σου ταιριάζει. Να χαθείτε. Με τη μαγειρική μπορείτε να μετατρέψετε ένα άσχημο ψάρι σε μια νόστιμη λιχουδιά. Και είναι πολύ εύκολο να το κάνετε. Κοιτάξτε, ευχηθείτε μου καλή όρεξη. Απλά καταπληκτικό. Να φάω τόσο πολύ, αλλά πήρα μόνο μια πίτσα, τι κρίμα. Λυπάμαι πολύ για σένα, αλλά τι ωραίο που έχω πολύ περισσότερη πίτσα. Εσύ δεν έχεις δει ακόμα τον πύργο μου, κοίτα, έχει τόση πίτσα που φτάνει στον ουρανό. Αλλά αυτή που έχει το λιγότερο τρώει πρώτη. Αυτή είναι η Διάννα, Φτάνει, αυτό δεν είναι καθόλου αστείο. Και χωρίς εσάς ξέρω ότι θα φάω πρώτη. Και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Παρόλο που έχω μόνο μία πίτσα, είναι πολύ νόστιμη και ζεστή. Απλά κοιτάξτε το τυρί. Ομορφιά. Πεντανόστιμο. Πρόσεξε που πετάς τα σκουπίδια σου. Δεν με νοιάζει, το κυριότερο είναι ότι τρώω κάτι νόστιμο. Αρκετά, σταμάτα να το κάνεις. Σε βαρέθηκα, θες να μου ρίξεις από φάγια? Πάρε μια κρούστα εσύ. Είστε τόσο αστείες. Εμένα κανείς δεν με αγγίζει. Παρεπιπτόντως ήρθε η ώρα να φάω την πίτσα. Ναι, Διάννα, έχεις δίκιο. Η πίτσα είναι καταπληκτική. Ιδέα! Ξέρω πώς να τη φάω όσο πιο βολικά γίνεται για να μην λερώσω τα χέρια μου. Μπορώ να τη τυλίξω σε ένα ρολό. Τώρα είναι νόστιμο και βολικό. Μας ανοίγει η όρεξη που τρως. Τώρα θα σας δείξω πώς να τρώτε την πίτσα πολύ γρήγορα. Τι λέτε, καλό? Wow, δεν πίστευα ότι τόσες πίτσες χωρούσαν στο στόμα ενός ατόμου. Φυσικά. Επιπλέον μπορείτε να φάτε πολλές πίτσες στη σειρά. Φαίνεται ότι τα πράγματα δεν πήγαν σύμφωνα με το σχέδιο. Τι να κάνω? Εντάξει, μην ανησυχείς τώρα, όμως όλη η πίτσα σου έγινε δική μας και μπορούμε να την απολαύσουμε. Πού είναι οι πίτσες μου? Ντροπή σας! Τις κλέψατε! Κλέφτρες! Μη μας φωνάζεις, απλώς πεινάμε πολύ.
Λοιπόν, επιτέλους ήρθε η ώρα μου να ξεκινήσω την πίτσα μου. Τι περίμενα τόσο καιρό. Wow, πραγματική πτώση ενός πύργου. Αυτό είναι, αλλά όχι απλού πύργου, ενός πολύ, πολύ νόστιμου. Α, έμεινε το λουκάνικο. Μόνο ένα τικ-τακ. Δεν θα χορτάσω με μία καραμέλα. Έχω ένα ολόκληρο κουτί. Θες τι έχει η Διάννα? Ναι, δείτε όλες όσα έχω. Δεν είναι απλά ένα κουτί, είναι ολόκληρο γιγάντιο πακέτο τικ-τακ. Τι ωραία, αλλά η Λίλη τρώει πρώτη. Το ξέρω, το τικ-τακ μου έχει γεύση κοκακόλα και τη λατρεύω. Τι νόστιμο, αλλά πολύ λίγο. Μέρι, τώρα είναι η σειρά σου. Ναι, είμαι πάντα έτοιμη να φάω κάτι νόστιμο. Τι είναι αυτό? Γιατί δεν πέφτουν οι καραμέλες? Ελάτε γρήγορα στο στόμα μου. Αχα, η Μέρι έχασε όλες τις καραμέλες. Oh no! Καθόλου. Ακόμα και αν είναι στο τραπέζι, μπορούν ακόμα να φαγωθούν. Θα τα ρουφήξω με ένα καλαμάκι. Yeah! Είμαι ευχαριστημένη. Διάννα, είσαι η μόνη που μένεις. Επιτέλους ήρθε η σειρά μου να φάω όλο αυτό το τικ-τακ. Wow. Δείτε πόσα έχω. No. Πόσο νόστιμο είναι. Ναι, είναι νόστιμο. Ίσως μπορείς να μοιραστείς μαζί μας. Πόσα πακέτα έχεις? Να μοιραστώ? Σιγά. Είναι τόσο νόστιμο που εγώ θα το φάω όλο εγώ. Όχι ρε. Ναι, έχω μια ιδέα. Πώς να κλέψω ένα κουτί από την Διάννα. Αν απλώσω το χέρι μου με αυτόν τον τρόπο, σίγουρα δεν θα το προσέξει. Μέρι, δώσ' το χέρι σου. Τώρα θα φάμε το τικ-τακ. Από πού παίρνετε το τικ-τακ? Αυτές είναι οι καραμέλες μου. Τώρα θα σας φτιάξω. Ετοιμαστείτε για επίθεση με την καραμέλα. Πυρ! Αρκετά φτάνει, παρακαλώ σταμάτα. Να ξέρετε πως να μου κλέψετε την καραμέλα. Σωστά, μας βομβαρδίζει με καραμέλες και αυτές είναι πολύ νόστιμες σφαίρες. Μπορείς να τα πιάσεις στο στόμα και να τα φας. Τι λαμπρή ιδέα. Πάρτε. Δεν έχω πια τις σφαίρες και δεν έχω τίποτα άλλο να φάω. Αλλά εμείς φάγαμε. Ευχαριστούμε, Διάννα. Πω, τι να κάνω με τόσο σκόρδο? Συμφωνώ, και εμένα μου έχει δοθεί πολύ. Κακή τύχη για σας, κορίτσια. Εγώ έχω μόνο ένα. Αλλά θα φας πρώτη. Και λοιπόν, νομίζω ότι θα το κάνω γρήγορα. Τώρα θα το ξεφλουδίσω, αλλιώς δεν είναι καθόλου ωραίο να το φας. Ωραίος τρόπος καθαρισμού. Βέβαια, τώρα παραμένει να το φάω. Όχι, δεν θέλω να φάω αυτό το χάλι. Έπρεπε να δεις το ζαρωμένο πρόσωπό σου. Ξέρεις τι θα σε βοηθήσει? Η πρέσα σκόρδο. Με τη βοήθεια του η κατανάλωση σκόρδο δεν θα φαίνεται τόσο χάλια. Έλα, Λίλη, άνοιξε το στόμα σου. Θα σε βοηθήσω και θα στύψω το σκόρδο εκεί. Όχι, ευχαριστώ, θα τα βγάλω πέρα. Άνοιξε το στόμα σου. Αν δεν το ανοίγεις μόνη σου θα σε βοηθήσω. Πώς είναι νόστιμο? Σου άρεσε το σκόρδο? Όχι, είναι απέσιο. Δεν έχω δοκιμάσει τίποτα χειρότερα στη ζωή μου. Σας ζητώ συγγνώμη. Τη βρώμα. Τώρα πρέπει να μυρίζουμε αυτή τη βρωμιά. Λίλη, για να μην μυρίζει η ανάσα σου σαν υπόνομος, πάρε μια τσίχλα. Ευχαριστώ. Δεν θα έλεγα όχι στη τσίχλα. Με βοήθησε. Τώρα είναι σαν να μην έφαγα αυτό το σκόρδο. Είσαι τυχερή, έχεις φάει ήδη το σκόρδο. Πρέπει να το κάνω τώρα. Γιατί να το φάω? Είναι τόσο όμορφο, θα είναι πολύ πιο ωραία αν το βάλω στο λαιμό μου και το φορέσω ως διακοσμητικό. Όχι, σύμφωνα με τους κανόνες πρέπει να το φας. Καλή όρεξη. Ήλπιζα ότι μπορώ να ξεφύγω έτσι και είσαι πολύ κακιά, Διάννα. Αλλά και πάλι δεν θα δαγκώσω αυτό το σκόρδο. Έχω την καλύτερη ιδέα.
Για να ξεφλουδίσετε γρήγορα και καλά το σκόρδο, πρέπει να το ρίξετε σε ένα ποτήρι και να το ανακοινήσετε καλά. Όλη η φλούδα θα μείνει εκεί και οι σκελίδες του σκόρδου μπορούν να φαγωθούν. Wow. Ρίξτε μια ματιά. Μου βγαίνει. Τώρα μπορώ να ξεκινήσω. Ουφ, ναι, Λίλη, συμφωνώ. Το σκόρδο είναι πολύ δυσάρεστο. Φαίνεται ότι έφαγα έναν κάτω σκουπιδιών. Και μυρίζει έτσι στο δωμάτιο τώρα. Αλλά δεν πειράζει, ξέρω πως να φύγει γρήγορα. Ακόμα και τόσο άσχημη μυρωδιά. Ένα αποσμητικό χώρου. Τίποτα δεν θα σας βοηθήσει μέχρι να φύγει η μυρωδιά από το στόμα μου. Έλα ρε. Και τώρα τι να κάνουμε? Αν μυρίζει αναπνοή σου, να την ψεκάσω με το αποσμητικό χώρο. Πάρ' το! Φαίνεται ότι το αεροζόλ τελείωσε. Έφυγε και η μυρωδιά. Έτσι, δεν υπάρχει μυρωδιά, αν και έχει και χάλια γεύση. Διάννα, είναι η σειρά σου να φας το σκόρδο. Κορίτσιο, σας παρακαλώ, μπορώ να μην φάω όλο αυτό το σωρό? Είναι απαγορευμένο, φάε! Πιστεύομαι σε σένα. Ελπίζω να μην αρρωστήσω. Έτσι, θα κάνω υπομονή. Είμαι δυνατό, κορίτσιο, αντέχω 1-2 σκελίδες. Τι αηδία, δεν μπορώ να το φάω. Πω, το τρώει με τη φλούδα, wow! Λίγα μένουν. Πρέπει να αντιμετωπίσω αυτό το έσχος. Προσοχή, μην πετάς τα σκουπίδια, πετάει ακριβώς πάνω μας. Δεν με νοιάζει, τώρα το μόνο που με νοιάζει είναι ότι βρωμάει το στόμα μου σαν σκουπίδια. Ναι, η μυρωδιά είναι τρομερή. Ξέρω όμως τι μπορεί να μας βοηθήσει. Αν κόψουμε την πηγή αυτής της δυσοσμίας, το δωμάτιο θα είναι καθαρό. Δεν μπορώ να αναπνέω. Βοήθεια, βοήθεια. Ελπίζω να είναι ζωντανή. Hey! Φυσικά είναι ζωντανή. Απλά λιποθύμησε από τη βρώμα. Όλα είναι εντάξει με μένα, είμαι ζωντανή, είμαι καλά. Συγγνώμη, Διάννα, τουλάχιστον δεν βρωμούσε.